σε λιγότερο από μήνα έχουμε δύο συμφωνίες πάνω σε ένα πεδίο μεγάλων γεωπολιτικών συμπτύξεων, αλλαγών, μεταμορφισμών. Πάμε να τα δούμε και με μια από τις πιο έγκυρες δημοσιογραφικά ματιές. Άλλωστε το site στο οποίο είναι επικεφαλής το Μιλιτέρ είναι ένα από τα εγκυρότερα και αμεσότερα σε ζητήματα άμυνας, ανάλυσης, στρατηγικής και όχι μόνο. Θα πάμε στον καλό συνάδελφο τον Πάρη τον Καρδουνόπουλο. Πάρη, καλημέρα. Καλημέρα, καλημέρα σας. Δύο συμφωνίες, μπαμπαμ, μία πίσω από την άλλη, too large θα έλεγε κανένας, too much μάλλον, για μια χώρα όπως η Ελλάδα, ή δεν είναι έτσι? Κοίταξε, εγώ βάζω και τις συμφωνίες άλλου τύπου που υπογράψαμε με την Ιταλία και την Αίγυπτο και μπορώ να πω ότι έχουμε βάλει τέσσερις υπογραφές σε 1,5 χρόνο, 2, πόσο έχασε το χρόνο. Το θέμα δεν είναι να πουλάμε ότι υπογράφουμε συμφωνίες, το θέμα είναι να διαβάζουμε και τι λένε. Και δεν λέω ότι είναι κακό που υπογράφηκαν οι συμφωνίες, αν και όλες έχουν τα θέματα τους. Και αυτές που υπογράψαμε με την Ιταλία και αυτές που υπογράψαμε με την Αίγυπτο κυρίως και οι δύο αμυντικές συμφωνίες με τη Γαλλία και τις ΗΠΑ. Σαφώς είναι ότι είναι καλό νέο ότι υπογράφουμε τέτοιου είδους συμφωνίες, αλλά αν τις διαβάσουμε και τη γαλλική και την αμερικανική, δεν νομίζω ότι να ενθουσιαζόμαστε και κυρίως δεν πρέπει να εφησυχάζουμε και να λέμε ότι. Γιατί δημιουργείται ένα τέτοιο κλίμα στον κόσμο, δυστυχώς, και δεν φταίει ο κόσμος. Φταίνει η πολιτική, φταίνει και εμείς δημοσιογράφοι. Δημιουργείται ένα κλίμα ότι εντάξει, υπογράψαμε τους Γάλλους, υπογράψαμε τους Αμερικάνους, άρα τα θέματα ασφαλείας λίγο πολύ τα έχουμε καλύψει. Δεν είναι έτσι. Ούτε η Ελληνογαλλική Συμφωνία νομίζω ότι μας καλύπτει, ούτε η Ελληνοαμερικανική. Και νομίζω και καμία συμφωνία με οποιονδήποτε σύμμαχο και φίλο, αν υπογράψουμε στο μέλλον, δεν μπορούμε να πούμε το θέμα ασφάλειας, το θέμα Τουρκία, για να τα λέμε ανοιχτά. Μπορεί να επιληθεί με τέτοιες υπογραφές. Χρειάζονται πολύ περισσότερα πράγματα. Στρατιωτικά, λοιπόν, νομίζω ότι και με τους Γάλλους και με τους Αμερικάνους δεν έχουμε κάποια ουσιαστική κάλυψη. Ειδικά τώρα με τους Αμερικάνους, αν διαβάσεις τη συμφωνία του 1990 και αυτό που ανανεώσαμε χθες, δεν υπάρχει καμία διαφορά. Συνεπώς, δεν κατανοώ κάποιους οι οποίοι έτσι έχουν. Διαμορφώνει ένα πανηγυρικό κλίμα. Διαβάζω ότι καταργείται το κάσους Μπέλε από την Τουρκία. Δηλαδή, αυτό που είχαμε υπογράψει από το 1990 και επαναλαμβάνω είναι το ίδιο με αυτό που υπογράφηκε χθες. Σε τι εμπόδισε την Τουρκία να κάνει ό,τι έκανε αυτά τα χρόνια? Στα ίμια, ας πούμε, οι Αμερικανοί που ήταν που είχαμε αυτή τη συμφωνία και τι ακριβώς έκαναν? Ούτε η επιστολή του Αμερικανού Υπουργού Εξωτερικών αναβαθμίζει κάπως τη μεταξύ μας σχέση? Ξέρω ότι δεν τα βλέπεις όλα. Να δεχτώ αυτή την άποψη ότι υπάρχει. Αλλά είναι μια επιστολή απλά. Είναι μια επιστολή, ναι. Είναι μια επιστολή. Δεν υπάρχει κάποια δέσμευση, δηλαδή, ότι θα γίνει κάτι και οι Αμερικανοί θα έρθουν εδώ να αντιπαραταχθούν με τους Τούρκους. Αυτό εννοώ. Το ότι μπορεί να σηκώσουν τα τηλέφωνα και να προσπαθήσουν να βρουν λύση, το έκαναν και στα Ίμια, αλλά αυτό δεν ήταν υπέρ μας. Ή μπορεί και στο μέλλον να μην είναι υπέρ μας. Η λογική του βρείτε τα δεν μας εξυπηρετεί, κατά τη γνώμη μου τουλάχιστον. Και αν θυμηθούμε, πριν από μερικές μέρες το State Department έβγαλε μια ανακοίνωση η οποία ήταν στην ίδια λογική του βρείτε τα, εν πάση περιπτώσει, με την Τουρκία. Συζητήστε. Τώρα, βαθύτερα, Πάρη Καρβουνόπουλε, έχεις δύο συμφωνίες, εσύ έβαλες τέσσερις. Το ερώτημα είναι. Θεωρείς ότι αλλάζει κάτι στην αντίληψη, και εδώ δεν ξέρω κανέναν, γιατί διαβάζω πολύ προσεκτικά, διαχρονικά τη λέει το Μιλιτέρ, του πολιτικού συστήματος της χώρας? Διότι αν είναι να υπογράφω συμφωνίες και μετά σιωπή, αν είναι να υπογράφω συμφωνίες καλώς και να έχω αντίληψη των μεγάλων γεωπολιτικών και γεωστρατηγικών αλλαγών στην περιοχή, τότε ναι, είναι έτσι? Έβαλα και τις άλλες συμφωνίες στο μέτρημα που κάναμε, γιατί μου είχαν εντύπωση ότι ο Πρωθυπουργός χρησιμοποιεί τις συμφωνίες με την Ιταλία και την Αίγυπτο σε δηλώσεις του δημόσιου, δηλαδή περίπου ένα πρότυπο για να πάμε σε κάποια συμφωνία και με την Τουρκία. Δεν μπορεί να γίνει αυτό το πράγμα, βέβαια, γιατί αν θυμηθούμε τι αναγκαστήκαμε να δώσουμε σε Ιταλία και Αίγυπτο για να υπογράψουμε γρήγορα τις συμφωνίες, επειδή μας πίεζε ο χρόνος, επειδή μας πίεζε το τουρκολιβικό μνημόνιο. Δεν νομίζω ότι μπορούμε να πάμε σε τέτοιες συζητήσεις με την Τουρκία και να αρχίσουμε να μιλάμε για επίρρεια νησιών
Ξέρεις πολύ καλά πόση επίρρεια δώσαμε στην Αίγυπτο σε μεγάλα μας νησιά για να υπογράψουμε αυτή τη συμφωνία. Τώρα, για την ανάγνωση που λες, εγώ δυστυχώς δεν το βλέπω. Δεν μπορώ να το στηρίξω, δηλαδή, ότι έχουμε διαβάσει τις γεωπολιτικές αλλαγές και τις ανακατατάξεις και με βάση αυτές προχωράμε σε κάποιες συμφωνίες. Αν το είχαμε διαβάσει καλύτερα, προσωπική εκτίμηση είναι ότι δεν θα ήμασταν τόσο μονόπλευροι στην πολιτική μας, δηλαδή στο να προσκοληθούμε μόνο στο αμερικανικό άρμα. Στο γαλλικό άρμα βρεθήκαμε ακριβώς επειδή μας έδωσε πράσινο όπως η Αμερική. Θα είχαμε διαβάσει καλύτερα, νομίζω, ότι η Ρωσία δεν είναι η Ρωσία που ήταν πριν από μερικά χρόνια και είναι ένας παίκτης στην περιοχή τον οποίο θα έπρεπε να τον προσεγγίσουμε έτσι λίγο περισσότερο κατά τη γνώμη μου. Όχι, δεν νομίζω ότι έχουμε πάει σε αυτές τις συμφωνίες με βάση τη λογική των μεγάλων αναγών που πολύ σωστά επεσήμανες συμβαίνουν στην ευρύτερη περιοχή μας. Ανάστροφα, η Τουρκία αυτές τις εξελίξεις, πέρα τώρα από την προπαγάνδα που πολλές φορές την αναδεικνύεται στο μιλιτέρ με πολύ εύστοχο τρόπο για την εσωτερική, πώς τις διαβάζει κατά τη γνώμη σου? Γιατί έχω προσέξει ότι πολλές φορές λες να προσέχετε τι λέει ο Φιντάν και ο Ακάρ κατά βάση. Λοιπόν, πώς τις διαβάζει αυτές τις συμφωνίες κατά τη γνώμη σου, πέρα από την προπαγάνδα? Νομίζω ότι έχει καταλάβει περισσότερο την πολυπολικότητα που υπάρχει στον κόσμο πλέον. Σαφώς και έχει τρομερά προβλήματα η Τουρκία. Σαφώς ο Ερντογάν είναι ένας ηγέτης ο οποίος πλέον μετά από πολλά χρόνια στην εξουσία έχει φθαρεί. Οπωσδήποτε έχει πολλά εσωτερικά προβλήματα. Αλλά νομίζω ότι κάνουμε το λάθος και τον υποτιμούμε διαρκώς. Δηλαδή, να φέρω ένα παράδειγμα. Έχει κάνει τώρα μια κίνηση στις τελευταίες μέρες και έχει απευθύνει ένα αίτημα στην Αμερική να αγοράσει F-16 και να εξυγχρονίσει ένα σημαντικό αριθμό μαχητικών αεροσκαφών που ήδη διαθέτει. Διαπιστώνω ότι στην Ελλάδα αυτό το διαβάζουμε ότι είναι στριμωγμένος, είναι σε πανικό, καταραίει, ότι παρακαλάει τον Biden για ένα ραντεβού και έχει φτάσει στο σημείο να του δίνει 6 δις. Αλλά όταν βλέπεις τον Ερντογάν και ακούς και τον Γκαλίν να λέει ότι εμείς κάνουμε αυτό το αίτημα διαφορετικά, αν η απάντηση είναι αρνητική, θα ψάξουμε σε άλλες πηγές να αγοράσουμε μαχητικά αεροσκάφη, δεν μπορείς παρά να σκεφτείς ως λογικός άνθρωπος ότι είναι ένα τελευταίο σημάδι ότι είναι να κάνει μια κίνηση καλής θέλησης. Αν μας πείτε όχι, θα αγοράσουμε μαχητικά αεροσκάφη από αλλού. Πιθανότατα από τη Ρωσία, δεν εγώ το αποκλείω καθόλου. Νομίζω λοιπόν ότι ο Ερντογάν είναι ένας ηγέτης που δεν μας αρέσει προφανώς, αλλά δεν μπορούμε να παραδεχτούμε ότι είναι ένας παίχτης ο οποίος ρισκάρει πάρα πολύ στα παιχνίδια της περιοχής και μέχρι στιγμής εγώ δεν μπορώ να δω ότι χάνει. Διάβαζα παλιότερα ότι δεν έκανε αυτό που ήθελε στη Συρία, δεν έκανε αυτό που ήθελε στη Λιβύη. Ναι, αλλά μέχρι εκείνη τη στιγμή ούτε στην Συρία είχε βάλει πολύ η Τουρκία, ούτε στη Λιβύη. Είναι και στις δύο αυτές περιοχές. Ίσως προφανώς όχι με αυτά που ήθελε να κερδίσει, αλλά είναι εκεί, έχει πατήσει πόδι και βλέπουμε ότι όλοι τον καλούν, συζητούν μαζί του, του τηλεφωνούν, τον καλούν σε διασκέψεις. Αντιθέτως, δεν βλέπω να συμβαίνει κάτι αντίστοιχο με την Ελλάδα. Λέει ο φίλος μου ο Μανούσος εδώ, καλημέρα στον Πάρη τον Καρβουνόπουλο, επιτέλους τον ακούμε και στην Κρήτη. Εγώ θέλω λίγο την κουβέντα, με βάση αυτά που είπατε, να την πάω διαφορετικά. Η μόνη χώρα ουσιαστικά του ΝΑΤΟ, ό,τι συνεπάγεται αυτό, που συνομιλεί με τους Ταλιμπάν είναι η Τουρκία. Χθες τους είχαν στην Κωνσταντινούπολη. Το θεωρεί μικρό πράγμα αυτό για το ρόλο που θέλει να λανσάρει η Τουρκία του Ερντογάν ο κύριος Καρβουνόπουλος? Καθόλου, καθόλου. Και αυτό φάνηκε από τα γεγονότα. Θυμάσαι ότι στο ραντεβού Biden-Ερντογάν περιμέναμε, είχε δημοκρατία ένα κλίμα εδώ στην Αθήνα, ότι ο Biden θα είναι πολύ αυστηρός μαζί του. Μεσολάβησε η ιστορία του Αφγανιστάν, αναδείχθηκε η χρησιμότητα της Τουρκίας στην περιοχή και δεν αναφέρθηκε καν το θέμα των S-400. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Βέβαια, αυτό, επειδή πολλές φορές και εμείς το ρίχνουμε συντήξεις, συγκυρίες. Ναι, εντάξει, είναι συγκυρία, αλλά ο Ερντογάν πρέπει να πούμε ότι δούλευε με το Πακιστάν εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Το Πακιστάν είναι ένα πολύ σημαντικό θέμα στην περιοχή, στο Αφγανιστάν. Θέλω να πω ότι ίσως και να βλέπει κάποια πράγματα ή ίσως απλά σε αντίθεση με εμάς να μην θέλει να χαλάει σχέσεις ακόμα και με χώρες που εμείς τις είχαμε ξεχάσει. Ας πούμε η Ελλάδα στη Λιβύη δεν ήταν πάρα πολύ δυνατή.
όταν μπήκαμε σε αυτό το κλίμα ότι πρέπει να γίνουμε μόνο Ευρωπαίοι και τίποτα άλλο, τη γειτονιά μας εδώ την εγκαταλείψαμε. Σαφώς και είναι πολύ σοβαρή η ιστορία του Αφγανιστάν και οπωσδήποτε έχει δώσει έναν άλλο αέρα στις κινήσεις που μπορεί να κάνει ο Ερντογάν έναντι των Αμερικανών. Το επόμενο ερώτημα έρχεται από το φίλο το Βασίλη. Λέει, ρωτήστε σας παρακαλώ τον κύριο Καρβουνόπουλο, με αυτή τη διπλωματική κινητικότητα σε σχέση με τις συμφωνίες Ελλάδας, εκτιμά ότι ο Ερντογάν μπορεί να επισπεύσει την όποια δημιουργία κρίσης, όχι μόνο για εσωτερικούς λόγους, σε σχέση με την Ελλάδα? Η λογική λέει, καταρχήν, ότι έχουμε παραγγείλει από οπλικά συστήματα για να αναβαθμίσουμε τις επιχειρηματικές μας ικανότητες, θα τα έχουμε στην καλύτερη περίπτωση από το 2025 και μετά. Συνεπώς η λογική λέει ότι στα χρόνια που μεσολαβούν, εάν θέλει να χρησιμοποιήσει τη στρατιωτική ισχύ η Τουρκία για διπλωματικούς λόγους, γιατί εγώ αυτό καταλαβαίνω, ναι, ναι. Η περίοδος Ερντογάν, δεν έχουμε κάποιο σοβαρό επεισόδιο τύπου Ήμια. Έχουμε βέβαια την ιστορία στην Κρήτη με τον Μπρίντακ, με τον Ιλιάκη. Μπέρδεψα τους δύο μακάριδες πιλότους, με συγχωρείτε. Έχεις δίκιο, όχι. Τον Ιλιάκη, ναι. Δεν έχουμε απειλή με στρατιωτική ισχύ, ότι θέλω να κάνω αυτό και βγάζω το στόλο, αυξάνω την ένταση στο Αιγαίο. Αλλά δεν έχει προχωρήσει σε κάποια κίνηση τύπου Ήμιον. Νομίζω το επόμενο διάστημα, ναι, θα πιέσει στρατιωτικά για να μας αναγκάσει να πάμε σε μια κουβέντα η οποία δεν θα είναι και πολύ βολική για εμάς. Θεωρώ ότι θα έπρεπε παράλληλα με αυτές τις διπλωματικές κινήσεις που έκανε η κυβέρνηση και ορθώς τις έκανε, να έχει εκμεταλλευτεί τον χρόνο και να έχει δυναμώσει επιχειρησιακά τις ενόπλες δυνάμεις με τα όπλα που ήδη έχουμε. Νομίζω ότι δεν δόθηκε βαρύτητα σε αυτό το πράγμα. Εγώ θεωρώ τώρα είναι πολύ μεγάλη κουβέντα ότι θα μπορούσαμε με πολύ λιγότερα λεφτά να έχουμε ετοιμάσει τις ενόπλες δυνάμεις και να κλείσουμε τα οποία προβλήματα είχαμε με αυτά τα όπλα που έχει ήδη το οπλοστάσιό μας. Προτιμήθηκε μια άλλη λύση, γιατί ξέρεις, λειτουργούν πάντα ελληνικές κυβερνήσεις με αυτή την λογική, η οποία δεν έχει βγάλει πουθενά. Έχουμε δισεκατομμύρια και τα μοιράζουμε στην Αμερική, στην Ευρώπη, αγοράζοντας κατά κάποιο τρόπο προστασία ή έτσι θέλουμε να πιστεύουμε. Είναι όπως τα νυχτερινά κέντρα που λένε προστασία, έτσι, για να το ελαφρύνουμε λίγο. Η λεγόμενη στρατιωτική διπλωματία, εξοπλιστική διπλωματία, πες το όπως θες. Δεν μας έχει βοηθήσει ποτέ. Εξακολουθούμε να λειτουργούμε με αυτή την λογική. Και εν πάση περιπτώσει, είναι για να απαντήσω στον φίλο που μας ακούει, θεωρώ ότι υπάρχει ένα σοβαρό ενδεχόμενο μέχρι να αρχίσει η Ελλάδα να αναβαθμίζεται επιχειρησιακά σε ό,τι αφορά τα ενόπλες δυνάμεις της, ο Ερντογάν να το δει ως ευκαιρία να μας πιέσει. Θα κλείσω με δύο ζητήματα, γιατί βλέπω εδώ υπάρχει ενδιαφέρον εξαιρετικό, αλλά επικεντρώνονται εκεί τα δύο. Το ένα είναι η Αλεξανδρούπολη. Απαντάει στη δική μας εσωτερική αγωνία, παύλα ανάγκη, αυτή η συμφωνία, ή απαντάει στα συμφέροντα, όπως είναι λογικό, γιατί οι συμφωνίες είναι στη βάση συμφερόντων και τα θέλω των Αμερικανών με την ευρύτερη προοπτική Βόρειο-Ανατολικά, Βαλκάνια, Μαύρη Θάλασσα? Σαφώς είναι το δεύτερο. Όλες οι αμερικανικές δυνάμεις που έχουν αναπτυχθεί τα τελευταία χρόνια στην Ελλάδα, εμείς μπορεί να θέλουμε να πιστεύουμε ότι αποτελούν μια σπίδα εναντί στην τουρκική απειλή. Δεν νομίζω ότι θα λειτουργήσει έτσι, αν ομιγέννητο τα πράγματα χειροτερέψουν. Σαφώς οι Αμερικανοί είναι εδώ για άλλους λόγους. Να μιλήσω με ένα γεγονός. Τα UAV που απογειώνονταν από τη Λάρισα, ας πούμε, δεν πετούσαν στο Αιγαίο, πήγαιναν στην Ουκρανία, στη Λιβύη. Το ότι τα φιλοξενούσαμε εμείς στη Λάρισα, πιθανόν να μας εξυπηρετούσαμε την μετάδοση κάποιων εικόνων, αν το ζητούσαμε εμείς, για να προχωρήσω παραπέρα. Αλλά οι Αμερικανοί δεν είναι εδώ για να αντιμετωπίσουν την τουρκική επιθετικότητα. Είναι εδώ επειδή η Αλεξανδρούπολη είναι εγκύτερα στην Ουκρανία και στη Ρωσία, εγκύτερα σε περιοχές που τους ενδιαφέρουν στα Βαλκάνια. Το ότι μπορεί κάποιοι να το ερμηνεύουν ότι, εντάξει, αφού είναι οι Αμερικανοί εδώ, δεν πρόκειται η Τουρκία να κάνει οτιδήποτε, δεν προκύπτει πάλι από τα γεγονότα, γιατί και πέρσι το καλοκαίρι που είχε βγάλει το στόλο ο Ερντογάν και μας ταλαιπώρησε έτσι για 82 μέρες, οι Αμερικανοί εδώ ήταν. Και οι Αμερικανοί δεν σήκωσαν ούτε ένα τηλέφωνο πέρσι για να του πούνε μάζεψε το στόλο, ας πούμε, και σταμάτα αυτή την πολιτική. Άρα
εντάξει, ας δεχτούμε ότι καλό είναι που υπάρχουν, αλλά ας μην περιμένουμε και πολλά. Και το επόμενο, λέει εδώ πέρα ο φίλος ο Γιάννης. Εντάξει, είναι αντιληπτό, δώσαμε πολύ περισσότερα με αυτή τη συμφωνία στους Αμερικανούς από όσα γύρευαν στο παρελθόν. Εγώ όμως αναρωτιέμαι, αφού η πίεση ήταν για κομβική σημασία νησιά, με το χαρακτήρα που δίνουν και οι Τουρκοί για την αποστρατιωτικοποίησή τους και όχι μόνο, Σκύρος Λίμνος, θα τολμούσα, λέει, να πω ακόμη και βάσει στα Ίμια. Η απάλληψή τους δεν λέει κάτι ότι οι Αμερικανοί είναι ίσα βάρκα, ίσα πανιά? Ναι, το έχει καταλάβει πολύ καλά ο φίλος. Εντάξει, δεν μιλήσαμε καν για Ίμια, αλλά ήθελε η Ελλάδα να βάλει την Σκύρο. Δεν μπήκε η Σκύρο στη συμφωνία. Συνεπώς, ναι, πολύ σωστά το έχει καταλάβει. Δεν νομίζω ότι πήραμε κάτι παραπάνω από αυτό που είχαμε. Έχουμε δώσει ήδη πολλά στους Αμερικανούς και ας μην ξεχνάμε μόνο τις διευκολύνσεις, ας δούμε και τι λεφτά έχουμε πληρώσει. Έχουμε εξυγχρονίσει τα F-16, έχουμε εξυγχρονίσει τα P-3, συζητάμε για νέο εξυγχρονισμό τα F-16. Οι Αμερικανοί έχουν επιστρέψει και θέλουν να μας πουλήσουν και άλλα πλοία εκτός από τις Μπελάρα. Και για να έρθω και λίγο στην Ενδογαλλική Συμφωνία, επειδή ακούγονταν πάρα πολύ το επιχείρημα όταν άρχισε η κουβέντα για το Σαχέλ, ότι εντάξει, αφού οι Γάλλοι αυτό μας υποστηρίξουν, εμείς δεν πρέπει να κάνουμε κάτι κι εμείς. Δεν πρέπει να ξεχνάμε να βγάζουμε την εξίσωση ότι βάζουμε 5 δις, ο 5 ως 7 δις. Δεν τα παίρνουμε τζάμπα εννοείς. Ναι, κάτι έχουμε δώσει κι εμείς ήδη, δηλαδή μην τα σβήνουμε έτσι. Πάρης Καρβουνόπουλος, πάντα με τις αναλύσεις, 24ωρη βάση και με την επικαιρότητα φυσικά στο Μιλιτέρ. Θέλω να τον ευχαριστήσω, τον καλό συνάδελφο, για τη σημερινή μας συνομιλία. Καλή σου ημέρα, Πάρη, να είσαι καλά. Ευχαριστώ πολύ, να είσαι καλά, ευχαριστώ.